Ακούγομαι καλά? Τέλεια. Αγαπητέ κύριε Πρόεδρε και όλα τα μέλη της Ομοσπονδίας Ελληνικών Συλλόγων και Κοινοτήτων Σουηδίας, σας ευχαριστούμε θερμά για την πρόσκλησή σας στο 27ο Συνέδριο της Ελληνικής Ομοσπονδίας. Λόγω δουλειάς δεν μπορώ να παρευρεθώ σήμερα, αλλά θα σας στέλνω τους θερμότερους χαιρετισμούς μου και τα συγχαρητήριά μου για το εξαιρετικό και σημαντικό έργο που κάνει η Ελληνική Ομοσπονδία εδώ και πολλά χρόνια για την ενίσχυση της ελληνικής κοινότητας στη Σουηδία, αλλά και για τη διάδοση της γνώσης για την Ελλάδα και τον ελληνικό πολιτισμό. Σε εποχές που η δημοκρατία αμφισβητείται και αποδυναμώνεται στην Σουηδία, καθώς και στην Ευρώπη και σε άλλα μέρη του κόσμου, είναι πιο σημαντικό από ποτέ να σταθούμε δυνατοί και ενωμένοι. Με κοινή δύναμη μπορούμε να υπενθυμίσουμε την περήφανη ιστορία και την πολιτιστική κληρονομιά της Ελλάδας, που αποτελούν τη βάση του σημερινού δημοκρατικού συστήματος, αλλά και να εργαστούμε μαζί για μια λαμπρή και θετική κατεύθυνση για το μέλλον. Στα καθήκοντά μου ως αντιδήμαρχος του Centerpartiet στο Δήμο Östersund, βλέπω τη σημασία του έργου σας και τη συνεργασία μας. Θα πρέπει να είμαστε περήφανοι για όλους τους εκλεγμένους αντιπροσώπους με ελληνικές ρίζες στη Σουηδία. Μαζί αποτελούμε μέρος της προοδευτικής ανάπτυξης της κοινωνίας μας και δείχνουμε στη νεότερη γενιά ότι είναι δυνατόν να πάρουν θέση στην κοινωνία και να κάνουν τη διαφορά. Θερμά ευχαριστώ το σημαντικό σας έργο, σας εύχομαι ευχάριστες μέρες και καλή επιτυχία με τη συνέχεια του έργου σας. Με εκτίμηση, Ευτυχία Κουρλός, Αντιδήμαρχος Δήμος Östersund.